κέρδισε τον παράδεισο. Μεγάλη Παρασκευή πάνω από το Σταυρό. Σε λίγα λεπτά με 3 προτάσεις που είπε. Πρώτον, αναγνώρισε τον Κύριό μας Κύριο και Βασιλιά. Τι είπε? Νύστε τι μου Κύριε όταν έθεσε την βασιλεία σου. Που σημαίνει? Πρώτον, θυμίσου και εμένα όταν θα έρθεις η βασιλεία σου. Δεύτερον, τον ανακήρυξε Άγιο. Τι είπε στον ολογιστή? Ούτως ουδέν άτομον έπραξε. Και τρίτον, κατέκρινε τον εαυτό του με τον ολογιστή. Εμείς δίκαια πάσχουμε. Και με τα 3 αυτά πράγματα που είπε, ο Θεός τον έκρινε άξιο να μπει στο παράδεισο. Σε λίγα λεπτά κέρδισε τον παράδεισο. Δεν μας αναφέρουν τα ιερά κείμενα αν οι γονείς του ευνούχουνου ληστού παραβρέθηκαν σε σταύρο στο παιδιού τους. Τα Ευαγγέλια δεν το αναφέρουν αυτό. Όμως είναι επόμενο, αφού σταυρουνόταν το παιδί τους, να ήταν εκεί παρόντες. Αυτοί οι γονείς όμως ήταν σε πολύ άσχημη θέση. Το περιβάλλον στενό, τους γνωρίζαν, σχολιάζαν, δυσμενούσαν βάρος τους. Να, γονείς άχρηστοι. Βγάλαν στην κοινωνία ένα κακούργο, ένα ληστή που έκανε τόσα εγκλήματα και τόσα κακουργήματα. Αυτά όλα πρώτου τετέλεστε. Μετά του τετέλεστε, αυτοί οι γονείς οι άσημοι, οι μειωμένοι κοινωνικά, οι περιφρονημένοι και δακτυλοδεικτούμενοι, απέκτησαν αιώνια τιμή και δόξα. Έγιναν οι γονείς του πρώτου πολίτη της Βασιλείας των Ουρανών. Μπορώ να ρωτήσω κάτι?